ξέρεις να παίζεις καλά με πειραγμένα χαρτιά. Και κοίτα τι έκανες, με κάνες να τρέχω πίσω σου εγώ, να περιμένω ένα βλέμμα. Δεν χρειάζεται να πω πολλά. Μάρκος. Επιτέλους θα σου κάνω επιστολή, φίλε. Α. Και ξέρεις τι. Φιλάω το κουνέλι σου. Γιατί γάτα δεν έχω. Στο θέμα μας τώρα. Τι σου κάνουν μωρέ στην ομάδα, μωρή σαλαμάνδρα. Τι σου κάνουνε. Γιατί σε καυλατίζουνε. Κρίμα βρε παιδί μου, κρίμα. Πώς πάει το φροντιστήριο με το Σάβα, καλά. Ξέρεις, μαλάκα. Μη ρωτήσεις πώς, γιατί και τα σχετικά. Ένα πράγμα πες μου μόνο. Πώς την φυλάς ρε μαλάκα. Κάπως έτσι. Εντάξει. Δεν πειράζει. Δεν φταίς εσύ. Βασικά όχι. Εσύ φταίς. Και φταίς και πολύ. Τι να κάνουμε. Είσαι όμορφος και ακαταμάχητος. Αλλά... φωνή μου. Αλλά μάλλον φταίει ότι... δεν ξέρω. Το καταπληκτικό σου μαλλί που ανεμίζει όταν προχωράς. Όχι το δικό μου. Ξέρεις πόσο γερά είχα να κάνω στο μαλλί μου. Μάτεψε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, άκου να δεις. Παγωτίνια, σοκολατάκια και σούξου-μουξου μανταλάκια δεν έχει για σένα. Εσύ είσαι υπεράνω. Εσύ έχεις... τώρα το θυμήθηκα. Το είχα γράψει εδώ πέρα, αλλά το ξέχασα. Ταμπών. Πήγαινε λίγο στην τουαλέτα. Άνοιξε στο καθρεφτάκι. Δεν έχει... ντουλαπάκι. Πάντα. Ναι. Αυτό, ναι. Άνοιξε το. Έχει μέσα κάτι ταμπών. Τόσο είναι. Εντάξει, σου κάνω. Βάλ' τα γρήγορα. Τα βαλές. Άντε να σε δω. Κοίτα τι έκανες, κοίτα τι έκανες, κοίτα τι έκανες, κοίτα τι έκανες. Ακόμα το φιλάω.